Σήμερα θα δούμε δύο τρόπους να μεταφέρουμε αρχεία. Ο ένας τρόπος είναι το WeTransfer, που μας επιτρέπει να μεταφέρουμε αρχεία μέχρι 2 GB. Εδώ βάζουμε το mail του παραλήπτη, εκεί που θα στείλουμε τα αρχεία. Εδώ βάζουμε το δικό μας mail σε περίπτωση που γίνει λάθος, να έχουμε το link για να το ξαναστείλουμε και για να έχουμε στείλει μια ενημέρωση αν πήγαν τα αρχεία ή δεν πήγαν, αν τα κατέβασε ή αν δεν τα κατέβασε. Εδώ μπορούμε να γράψουμε όποια πληροφορία θέλουμε για να δει αυτός που θα παραλάβει το αρχείο. Και εδώ μπορούμε να βάλουμε τα αρχεία μας μέχρι 2 GB όμως. Και πατάμε transfer. Ένας άλλος τρόπος είναι το Firefox Send. Αυτό το link είναι πιο απλό γιατί δεν χρειάζεται να έχουμε κάποιο mail που θα στείλουμε. Απλά επιλέγουμε το αρχείο, το βάζουμε, διαλέγουμε πόσες μέρες θα μείνει επάνω για να μην χάσουμε τα αρχεία μας. Έχει μέχρι 7 μέρες. Μπορούμε να το προστατεύσουμε και με κωδικό αν επιθυμούμε. Επιλέγουμε το αρχείο και πατάμε upload. Αφού τελείωσε η διαδικασία μας δίνει ένα link. Το link αυτό μπορούμε να το δώσουμε σε εκεί που θέλουμε να δώσουμε τα αρχεία. Απλά ανοίγοντας ο παραλήπτης το mail, το link αυτό μπορεί να παραλάβει τα αρχεία απλά πατώντας το download. Να σημειώσουμε εδώ ότι το Firefox Send μπορεί να στείλει μέχρι 2,5 GB αρχεία, ενώ το προηγούμενο που είδαμε, το WeTransfer, μπορεί να μεταφέρει μέχρι 2 GB.